Ω, άνοιξε το θέμα! Όχι. Μα! Ηλία! Ηλία! Πάμε, το κάνεις έτσι. Πάμε κάτσε δίπλα. Ω, άνοιξε το θέμα! Κοιτάξτε! Το θέμα! Το τραβάω βίντεο! Μα! Ω! Αλήθεια, είναι γλυκούλης. Μην του φέρεις την μπάλα στη μάπα. Πάνω το μούτρο. Γεια! Σε σαλγάρι. Θα σε δαγκώσει άμα πας να το φάει. Θα σε δαγκώσει άμα πας. Την ουρά του τρώει. Μα, περίμενε. Αεροπλάνο! Γίνει αεροπλάνο! Περίμενε. Τι έχει αυτός? Μη λυθείς. Αεροπλάνο! Έλα. Μα. Τι κάνει το γλυκό, τι σκυλάκι. Να τους κι έξυπνος. Να τους καλώς έξυπνος. Δεν και μπάλα. Με την μπάλα έτσι. Να είναι σαν να παίζει ποδόσφαιρο. Κάτω, βγάλ' τον. Τον βγάζω, ναι. Βίντεο. Βλέπεις, ναι. Να τραβήξω λίγο. Όχι. Έλα, πες. Όχι. Κάτσε εκεί πέρα. Μην το κάνεις. Μην το δεις. Σοκολάτα μην το δίνεις. Κάτσε εκεί, εδώ πέρα μαζί του. Θα σε βγάλω μια φωτογραφία. Έλα, κάτσε. Καμιά όρεξη να τυφλωθεί. Κάτσε, μην το κάνεις έτσι. Κάτσε εκεί πέρα. Μην το κάνεις έτσι. Έξυπνε, σταμάτα. Γιάννη, κάτσε εκεί πέρα μαζί του, σε βγάλω φωτογραφία. Άντε. Πάμε. Περίμενε, κινείται. Κάτσε. Μην γλύφεις μπορεί. Μην το κάνεις έτσι. Μπράβο. Βγάλε μια φωτογραφία με το. Έλα, Μάξ, εδώ. Δεν θα πόνο, ναι, χάλεψε εδώ. Κοίτα. Ναι, κάτσε εδώ να δεις Είναι το ωραίο μάτι τώρα. από το θείο. Εδώ με το σκυλί, άντε. Κάτσε. Ωραίος Μαξέ. Ναι. Κοίτα. Τι κάνεις, α? Από εδώ έλα. Ναι, έλα κάτσε εδώ μπροστά μου. Έλα κάτσε εδώ Βγάλε μια μπροστά μου. φωτογραφία. Θείο, κοίτα αυτή τη φωτογραφία. Βίντεο. Φωτογραφία θέλω. Γιατί το έχεις μπλε. Δώσ' του. Όχι, μ' αρέσει το μπλε, έλα. Έλα Μαξ, κοίτα. Μην το κάνεις έτσι. Αυτό τραβάς βίντεο. Αυτό τραβάς βίντεο. Θέλει αυτό, κοίτα. Τραβάω βίντεο τώρα. Τραβάω βίντεο. Κάνει πάνω σου. Αυτό κι αν είναι μάχη. Βίντεο τραβάει, ναι. Ηλία, κοίτα τον, εδώ κοίτα. Μάξ, όχι. Μάξι, Έλα εδώ. Αμάξι. Μάξι. Αμάξι. Έλα, Ηλία. Αμάξι, Φέρνω τι αγόρι, κάνεις? μπαταρία δεν έχουμε, άντε. Του στρίνει παπούτσι. κοίτα πως είναι η μπάλα. Ναι. Όχι, φέρε μου στο μπαταρία, καμπάνα. δεν έχουμε, φέρε. Κοίτα πως είναι η μπάλα. Μπάου και είναι η μπέλα. Κουρελέ. Τέλειο, Κουρελέ. τέλειο. Αυτό κι αν είναι η Τέσσερα μπάλα. κολλάκια όμως φάγατε από τον Παναθηναϊκός. Τι 4. 4 φάγαμε. Ο Παναθηναϊκός νίκησε. Ναι, αυτό το λέω. Ο Παναθηναϊκός δεν είναι κολλάκι. Δεν είναι